Και γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Roblox, αλλά όχι απλά Roblox, θα παίξουμε Fortnite Roblox. Ναι, είναι σχεδόν ίδιο με το Fortnite, σχεδόν, και έχει κανονικά όπλα και τέτοια. Και ναι, δεν άρχισε έτσι το βίντεο, άρχισε λίγο περίεργα το βίντεο, δεν έβγεξε έτσι την κάμερα, γιατί δεν γίνεται. Και ναι, πάμε. Πρέπει να πέσεις με glider, αλλιώς χάνεις τη μισή ζωή. Ας πούμε, έχεις 100, χάνεις 50. Και γίνεται να χτίσεις. Ωραία, εγώ θα πάρω ένα Super AR. Πάει ένας. Θες να τελειώσει την εισφορές, να το κλείσουμε. Όχι ρε, μου πέτυχε. Αυτό δεν το είπε. Νομίζω ότι θα στο λέει. Για πάμε παιδιά. Πέθανε άλλος. Μπροστά στα μάτια. Έχει και σνάιπερ. Κάνει έτσι. Τι? Με πήρε χέντα. Παιδιά, με πήρε χέντα, μπρο. Όχι, παιδιά, βλέπετε πάνω τη ζωή. Ότι είναι πιο λίγη από ό,τι έπρεπε να είναι. Ωραία, πέθανες. Φυσικά δεν τη σκότωσα εγώ, αλλά... είναι τέτοιο. Ναι ρε, αυτό εδώ το πλάκι τώρα έχει πεθάνει. Μπαου, 100. Oh. Ναι, οκ. Κάποιοι κάνουν εδώ, έτσι πάνε. Πάνε πάνω εκεί και σναϊπάρουν όλοι σου, αλλά εγώ δεν είμαι καλός σνάιπ στο Roblox, άρα... παιδιά, έλατε να χτίσουμε λίγο έτσι. Όπα, οπ, και μετά αλλάζουμε έτσι. Δεν νομίζω να έχει πυραμίδα. Έχει και edit. Περίπου. Όχι, δεν γίνεται να κάνεις στο edit. Πώς. Ναι, εδώ πέρα αλλάζεις. Ναι, και δεν γίνεται να βγεις, άρα το σπάς και ναι. Είναι καλό, ας πούμε. Dead. Πρέπει να σπάσουμε αυτή την τείχο. Είναι εδώ κάποιος... Γενικά είμαι καλός με όπλα. Και στο Roblox και παντού γενικά όταν έχω όπλα. Κοιτάξτε. Όπα. Κάποιοι ξέρουν μόνο με sniper, bro. Δεν. Εγώ τη σκότωσα. Δεν ξέρω. Bro. Ρε, ήταν πάρα πολύ λίγη ζωή. Ήταν full low αυτός. Και με σκότωσε γιατί ήταν καλός με AR. Παίζει να παίζουν και από PC αυτοί, παιδιά. Μην τους βλέπετε έτσι. Ωραία, θα πάμε λίγο έτσι. Μακριά. Πήγα. Κάνω βλακεία. Να, κοιτάξτε πόσο low ήτανε. Και τώρα μπαίνουμε από πίσω και τον τρώμε. Συμπαθούμε. Οπα, πέθανε. Ο άλλος έχει καλό aim. Φαίνεται. Οπα. Όχι! Κοιτάξτε λίγο το κεφάλι. Κανάκι. Παιδιά, είναι ωραίο παιχνίδι γενικά αυτό. Το Fortnite, γιατί άλλα είναι χάλια. Έχω βρει και ένα Battle Royale, αλλά απλά δεν το θυμάμαι τώρα που είναι και ναι. Και δεν μπορώ να το παίξω γιατί λαγκάρει. Έχει tactical γενικά. Παιδιά, ας το έχει σαν full. Πήγε.
Είναι και αυτός καλός. Reload. Τώρα να του μπω με shotgun. Παιδιά, συγγνώμη για το lag. Πεθαίνεις με τη μία στο Roblox Fortnite περίπου. Και αυτό είναι πάρα πολύ σπαστικό. Όχι! Παιδιά, τι έκανα. Πέθανα μόνος με τις δικές μου ρουκετ. Πόγα μου. Ναι, έκανα βλακιά, κοιτάξτε λίγο. Πάνω είναι η ζωή μου, πάνω, όποιος δεν ξέρει. Κοιτάξτε τώρα που δεν έπεσα με glider. Όπα, η μισή. Όπα, ρε. Δεν το είδα. Παιδιά, αυτό εδώ άρα είναι πολύ δυνατό για να σπάει με τη μία τα ξύλα. Άρα, πάμε να παίξουμε με αυτό. Κάτσε. Όπα. Βγάζουμε όπλο. Δεν πάει πάρα πολύ μακριά, παιδιά. Πρέπει να πάρουμε AR ή sniper. Dead. Headshot. Ωραία. Τι είναι αυτό? Πότε θα κάνει reload? Α, να το. Φανταστείτε. Είναι πολύ καλή αυτή που το φτιάξαν, αλλά... Και ναι, τώρα πρέπει να... Τι? Το sniper κάνει έτσι. Παιδιά, δεν πρόλαβα να βγω έξω. Ο άλλος με είχε sniper καν άκρη για να κάνουμε τον καλό. Παραλίγο να το ξεχάσω ότι έπρεπε να βγάλουμε ένα glide. Να βγάλουμε τον glider. Όχι, το είδατε. Ένα λεπτάκι, παιδιά. Και ναι, παιδιά. Έχασα, γιατί έκανα κάτι. Και πώς και πιο αργά με glider. Είναι σαν να είσαι στο διάστημα, έτσι αργά. Μ' αρέσει, έχουν και κατηγορίες, έχει και μπαζούκα, ναι. Okay. Παιδιά, πώς γίνεται να σε πετυχαίνουν με σνάιπερ όταν κινείσαι? Όταν κινείσαι είναι απαράδεκτο. Με μπαζούκα λέει ο άλλος μπρο. Όπα, πηδάμε, βγάζουμε. Building. Είναι από πάνω. Μάλλον μπορεί να είναι και από πάνω, δεν ξέρω. Πρώτη φάση. Άμα είναι... Είναι από πάνω. Όπα. Για τη φάση. Παιδιά, δεν γίνεται να σπαμάρεις με σνάιπερ. Σπάμε σνάιπερ. Κάτσε πόσο έχει? 5. Α, έχει 5. Α, γαμώ. Οπ! Δεν προλαβα. 20 kills. Τώρα δυσκολεύουν τα πράγματα, παιδιά. Γιατί είναι κάποιοι που είναι... Ναι. Παιδιά, θα δοκιμάσω να παίξω και εγώ με σνάιπερ. Κάτσε όμως. Για από πού και όπου. Δεν χάσουμε πολύ ζωή, το πάση. Τώρα παίρνουμε το classic sniper και θα τις παίξουμε από εδώ πάνω έτσι. Μπρο, έχει τρέχαρτάρι. Dead. Όπα. Πρέπει να κάτσει ακίνητος όμως για να το πετύχω. Πού είναι? Αυτός εδώ μέσα δεν ήταν. Να το λάβει, παιδιά, όμως έπεσε. Την πιάσω σε ένα καλό σημείο. Όχι, με είδανε, παιδιά, με είδανε πολύ κακό. Όταν σε βλέπουν και είσαι έτσι high ground, έχεις μπλέξει.
Και είσαι και ακίνητος. Παιδιά, γιατί δεν γίνεται αυτό που θέλω. Λοιπόν, βάζουμε AR, πηδάμε. Συγγνώμη άμα λαγκάρω, γιατί κάνω βίντεο, τραβάει ίντερνετ για την Roblox. Οπα, για τη φάση. Ήταν έτοιμος να με σναϊπάρει, αλλά το πρόλαβα. Έλα λίγο. Όχι, αυτός είναι το snipers, αυτός είναι hitman, ξεκάθαρα. Πρέπει να προσέχουμε τα snipers, γιατί με snipers γίνεται πολλά. Γίνεται μέχρι εδώ. Κάτσε εδώ μέσα. Dead άρα. Dead. Δεν παθαίνει τίποτα. Τίποτα δεν παθαίνει, παιδιά. Άμα είναι εδώ μέσα, τίποτα. Ναι, δεν παθαίνουμε τίποτα με τίποτα. Για πάμε εκεί, εδώ. Παίρνουμε sniper, όχι αυτό. Και σναϊπάρουμε τη ζωή μας. Όχι! Παιδιά, πώς γίνεται να με βλέπουνε σε τόσο high. Ναι, ήμουν τόσο είχα ανεβεί, αλλά τώρα δεν μπορώ. Έχει μπαζούκα. Δεν με συνεχίζεις τώρα, φίλε. Σκάτα. Dead. Τι φάση, γιατί κοπτίζω λίγο με τη shotgun όμως. Λοιπόν, προσέχουμε. Πάμε λίγο εδώ. Από εκεί έπεσε μάλλον αυτός. Όταν δίνουμε το sniper και... Οπα. Δεν ζητάνε άτομο. Παιδιά, κοιτάξτε απλά τι γίνεται. Σε κάθε σερβερ θα είναι γεμάτο σίγουρα το σερβερ. Άρα, ναι, μπείτε. Έχω παίξει και GTA. Πεθαίνεις με όπλα βέβαια. Καλή αμάξι ή τέτοια. Αλλά ναι, δεν ξέρω αν μας αρέσει. Όχι την απλακία. Λίγα. Ναι, ό,τι χειρότερο. Γιατί αυτή είναι καλή. Πώς μαθαίνει τόσο καλά. Όχι ρε, αου. Ωραία. Αποκλείεται. Από τόσο κοντά με sniper είναι glitch, ξέρω εγώ. Τώρα θα του πάω και εγώ πάρα πολύ κοντά με shotgun και θα του πω. Πού είναι shotgun? Πού είναι αυτός? Τώρα πήραμε τη shotgun, τώρα ψάχνουμε αυτόν. Πού είσαι φιλαράκο? Αποκλείεται να... Ρε, τι γίνεται? Παιδιά, πεθαίνει ο ένας μετά...
Παιδιά, τι φάση. Είμαι ο πρώτος άνθρωπος στον κόσμο που ανέβηκε εδώ πάνω σε φάση. Τι λέτε, παιδιά. Έγινε ένα lag και με πήγε εδώ. Ό,τι καλύτερο. Μπορώ να σναϊπάρω από εδώ. Όπα, στον κόσμο πήγε εδώ. Με spawner, όπου να είναι. Λέμε θα πέσουμε. Για να δω, τρώμε πιο πολύ από εδώ, όχι. Όπα ρε, πώς γίνεται αυτό. Τι βγάζω. Shotgun. Χτίσιμο. Τείχους. Σκάλα. Και αυτός έχει shotgun. Ναι, φιλαράκο. Κάτσε, παιδιά, να γίνω φίλος. Γράψτε μέσα στα σχολεία. Τι φάση! Παιδιά, θα τον σκοτώσω τέλος. Γιατί δεν πάει άλλο. Βασικά δεν πάει άλλο. Δεν είναι δίκαιο να έχουμε τι πέθανε. Ποιος τον σκότωσε. Αυτός σναϊπάρουνε, αλλά ναι. Η τύπισσα δεν ξέρει να παίζει και εντάξει, δικαιολογούμε. Αυτός όμως ξέρει. Εγώ και αυτός είμαι άστοχος. Dead. Ναι. Για να πάρω sniper από κοντά, ρε. Είμαστε τρελοί. Θα πάρω sniper από κοντά, αφού το παίρνουν όλοι και είναι τόσο καλό. Από κοντά. Είναι σαν να σε πετυχαίνω με AR. Από κοντά. Βασικά, σπαμάρεις. Έχει καλά snipes, έχει καλά aims. Σκότωσα, δεν το περίμενα. Dead. Εντάξει. Έχουμε κάνει 30 kills, 15 μου δείχνει όταν μπήκα. Για κάποιο λόγο. Πρέπει να προσέχουμε, παιδιά, πιο πολύ. Να παίξω λίγο με το όξο. Γιατί φαίνεται καλό γενικά. Φαίνεται καλό. Εσύ ρε τύπησα δεν ξέρεις να παίζεις. Πώς! Ήταν αυτή η τύπη. Παιδιά, είχα κάτσει ακίνητο σαν χαζός για να δω αν μου κάνει κάτι. Λόγω μου αρέσει πω. Σαν να ήμουν ακίνητος, η τύπησα δεν ξέρει να παίζει και σκοτώνει άτομα γιατί απλά κρατά ακίνητα. Που πέθανε, πώς το σκοτώ αυτός. Είδαμε. Όχι ρε.
Γιατί είναι όλοι καλοί με sniper, full καλοί όμως. Πέθανες. Οπ, βγάζουμε όχι, ναι, SMG, όπα. Παιδιά, είμαστε λίγο σπαμέριδες. Γιατί δεν γίνεται να παίξει, αυτοί κάνουν τιμή, όχι. Deadpool τον πρόφητας που σκοτώνει. Ταιριάζει. Και παιδιά, αυτό θα είναι το πρώτο τελευταίο. Γιατί πρέπει να κλείσω κι εγώ. Και ναι, πατήστε να like και μια εγγραφή άμα σας άρεσε το βίντεο. Δεν τένας. Γενικά καθίστε να κάνουμε upload. Ωραία. Θα παίξουμε άλλο ένα ματσάκι τέτοιο. Headshot όλα. Deadpool, dead. Τι λες ρε. Dead. Τι έχω κάνει. Σε αυτό το μάτσο. Για τη φάση. Θέλω από κοντά. Δεν θέλω από κοντά. Φοβίζουμε. Μου πάει μέσα από την. Dead. Παιδιά. Dead. Reload. Οπα. Πού μπορεί να είναι τώρα. Δεν έχουν καταλάβει οι μισοί. Όχι εσύ ρε καταλαμμένη. Αυτή ξέρει όμως που κρύβουν. Ξέρει το λιμέρι μου. Να μπω από εδώ. αυτή τη φορά. Ιδέες πάνω από εκεί τώρα όλοι Ποιος είναι καλός AR, εσύ ή εγώ. Παιδιά, hacker. Αυτός είναι σίγουρα hacker. Το προβάλλησα 200 φορές και δεν πάθανε τίποτα. Εντάξει, τι ζωή έχω. Πέρα είναι. Με μονόχιτος. Hacker. Dead. Hacker σφάσω εδώ και δεν είναι τίποτα. Ροπήρω πολλά. Αυτός εδώ που είχαμε γίνει φίλοι πριν μάλλον. Όχι. Παιδιά, σας χαρίζω ένα μάτσα ακόμα. Ένα ματσάκι ακόμα σας χαρίζω. Γιατί ναι.
γιατί είναι ωραίο το παιχνίδι και μπορεί να ξαναπαίξουμε στο YouTube. Είμαι πολύ καλός. Όποιος θέλει με κάνει friends. Μου λένε Χρήστο. Ένα λεπτό το λέει εδώ. Όχι. Σας έχω δείξει το όνομά μου στο... Παιδιά, πεθαίνει αυτή. Σας έχω δείξει το όνομά μου στο TikTok γενικά. Στο TikTok με λένε Χρήστος και 100 Παυλοπρόπους, με λένε και στο YouTube. Παιδιά, ένα λεπτό για να κάνουμε reload. Dead. Λοιπόν. 17. Τι κάνει? Παιδιά, γιατί δεν το και λέει Γιάννο, παιδιά, τι? Πού έθανες? Λαγκάρει αυτός. Τι φάση, πού? Λοιπόν, φεύγουμε, έχεις όποιον? Βασικά, έχουμε, αλλά... Παιδιά, βοήθεια. Παιδιά, αυτό είναι το τελευταίο μάτς. Δεν θέλω να χάσω έτσι. Τρέχουμε. Παιδιά, το σώσαμε. Δεν το σώσαμε. Δεν πειράζει. Και αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Άμα σας άρεσε, πατήστε ένα like και μια εγγραφή. Και γεια σας!